Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και είναι οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας από την Καθημερινή. Την παραίτησή του υπέβαλε ο Σερ Ιβάν Ρότζερς, ο Βρετανός διπλωμάτης στις Βρυξέλλες. Σύμφωνα με τις Financial Times, ο Βρετανός πρέσβης δεν έχει εξηγήσει τους λόγους της παραίτησής του, η οποία υποβάλλεται 2 μήνες πριν από την έναρξη των διαπραγματεύσεων για τον Brexit. Η απόφαση του αναμένεται να έχει αντίκτυπο στη διαπραγματευτική θέση της Βρετανίας και ίσως στην απορρίθμιση της διαδικασίας. Ο Ιβάν Ρότζερς είχε διοριστεί ως μόνιμος αντιπρόσωπος το 2013 από τον τέος πρωθυπουργό της Βρετανίας David Cameron. Η πρωθυπουργός της Βρετανίας Τερέζα Μέι έχει διαβεβαιώσει ότι θα ενεργοποιήσει το άρθρο 50 της Συνθήκης της Λισαβόνας, ξεκινώντας έτσι τις διαπραγματεύσεις για την αποχώρηση πριν από τα τέλη Μαρτίου. Τη θέση του Ιβάν Ρότζερς αναλαμβάνει ο Τιμ Πάρου. Ο Ευρωβουλευτής του ΑΚΕΛ, Τάκης Χατζηγεωργίου, μετά από επίγουσα επιστολή καταγγελία που απέστειλε προς τους Προέδρους του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Σούλτς και Γιούγκερ αντίστοιχα, με αφορμή τις τελευταίες επιθέσεις εναντίον της συντεχνίας τουρκοκυπρίων δασκάλων από εθνικιστικούς κύκλους στα κατεχόμενα, τόνισε πως δεν μπορούμε να μείνουμε απαθείς. Οι απειλές εναντίον των δασκάλων και των εκπαιδευτικών αποτελούν απειλές για την κοινωνία μας εν συνόλο. Από την 1η Ιανουαρίου, οι πόλεις Άρχους και Πάφος φέρουν τον τίτλο της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης. Η επίσημη έναρξη του πολιτιστικού προγράμματος θα γίνει στις 21 Ιανουαρίου στην πόλη Άρχους. Η τελετή για την πολιτιστική πρωτεύουσα Πάφος 2017 θα πραγματοποιηθεί στις 28 Ιανουαρίου με την παρουσία του Επιτρόπου Χρήστου Στυλιανίδη, αρμόδιου για θέματα ανθρωπιστικής βοήθειας και διαχείρισης κρίσεων, καθώς και του Προέδρου της Δημοκρατίας Νίκου Αναστασιάδη. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εξέφρασε την ικανοποίησή της για την έναρξη ισχύως νέων κανόνων με τους οποίους διασφαλίζεται ότι τα κράτη-μέλη θα διαθέτουν όλες τις αναγκαίες πληροφορίες για τις φορολογικές αποφάσεις τύπου tax ruling που αφορούν πολυεθνικές εταιρείες σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την 1η Ιανουαρίου 2017, τα κράτη-μέλη υποχρεούνται σε αυτόματη ανταλλαγή πληροφοριών για όλες τις διασυνοριακές φορολογικές αποφάσεις τύπου tax ruling. Αυτό θα γίνει μέσω ενός κεντρικού αποθετηρίου προσβάσιμο από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Πιέρ Μοσκοβισή, Επίτροπος Οικονομικών και Δημοσιονομικών Υποθέσεων, Φορολογίας και Τελωνίων, δήλωσε σχετικά: «Έχουμε χρέος να καταστήσουμε την εταιρική φορολόγηση δικαιότερη και διαφανέστερη και να χρησιμοποιήσουμε όλα τα δυνατά μέσα για να σταματήσουμε τις καταχρηστικές φορολογικές πρακτικές και τη μεταφορά κερδών». Έως την 1η Ιανουαρίου 2018, τα κράτη-μέλη θα οφείλουν να υποβάλουν τις ίδιες πληροφορίες για όλες τις διασυνοριακές φορολογικές αποφάσεις τύπου tax ruling που εκδόθηκαν από τις αρχές του 2012. Η διαχείριση του μηχανισμού ασύλου, η καταπολέμηση της τρομοκρατίας, η φοροδιαφυγή, η προστασία των καταναλωτών και η ενιαία ψηφιακή αγορά αποτελούν μόνο μερικές από τις προτεραιότητες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για το 2017. Επίσης, στην ατζέντα του Ευρωκοινοβουλίου βρίσκονται και οι κανόνες για τη ρύθμιση του γεωγραφικού αποκλεισμού στο διαδίκτυο, που θα εξασφαλίζουν ότι οι καταναλωτές θα μπορούν να αγοράζουν πλέον υπηρεσίες από οποιοδήποτε κράτος μέλος επιθυμούν, καθώς και οι κανόνες για τα πνευματικά δικαιώματα στο διαδίκτυο. Όσον αφορά την ενέργεια και το κλίμα, στο τραπέζι θα βρεθεί και η μεταρρύθμιση του συστήματος εμπορίας εκπομπών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ίσως το μεγαλύτερο νομοθετικό έργο για την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής κατά τη διάρκεια αυτής της κοινοβουλευτικής περίοδου. Επίσης, αποτελεί το πρώτο βήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τη συμμόρφωση με το όριο που τέθηκε κατά την 21η Διεθνή Διάσκεψη για το Κλίμα.